Εν τω μεταξύ παρατήρησες τι έγινε. Είπες αν δεν τον πάρεις. Όταν λες αν δεν το, ακούστηκε σαν να χρησιμοποιείς το αρσενικό. Αν δεν τον πάρεις, είναι σαν να λες αν δεν τον πάρεις. Βάζεις τον ή όπου θες. Όχι, το δικό μου νι. Τι εννοείς? Το πιάσες. Είπα το δικό μου νι. Έλα λίγο γρήγορα, ήθελα να κατουρίσω, τέλειωνε. Ποια λέξη είναι πιο αστεία, το τσελεμεντές ή το κόνδωρας? Κάτουρο. Δεν υπάρχει αυτή η λέξη στη λίστα. Στη λίστα, ρε. Με τις λέξεις που σου είπα. υπάρχει, πώς την είπα ρε. Δεν έχω ιδέα. Πώς το έκανες αυτό, αφού αυτή η λέξη δεν υπάρχει? Θα σκάσει φούσκα μου, τέλειωνε. Έλα ρε μαλάκα, πάθω το προβλήμα και τέλειωνε. Τέλειωνε ρε μπα***, δεν είναι αστείο. Έλα ρε μαλάκα, θα πάθω λίμωση. Πρέπει να πάλι το παιχνίδι της αδερφής μου, τέλειωνε. Τι θα κάνεις? Θα κατουρίσω το παιχνίδι της αδερφής μου, όπως έκανα μικρός. Το έκανες όντως? Ναι, έβλεπα όνειρο ότι ήμουν στην τουαλέτα. Επειδή κατουριόμουν στον όνειρό μου, έβλεπα στο όνειρό μου ότι ήμουν στην τουαλέτα. Και ξέρεις, ανοίγω το καπάκι και κατουράω. Αλλά εν τέλει ήταν όλο όνειρο. Και απλά είχα σηκωθεί, είχα πνευματίσει και κατούραγα το παιχνίδι της αδερφής μου και ξαναφύγει ύπνο. Και ξύπνησα από τσιρίδες. Κόντσε κόντ! Ωραία κόντ, σου είπα να προσέχεις ρε φίλε. Ούτε πια δεν θα σάλπα Όχι! ξανά. Έλα, μην το τραγουδάς, θα βάλω τα κλάματα λίγο πιτερό.